Εδώ είμαστε. Γυρίσαμε από το ψαράδικο, αλλά δεν πιάσαμε πολλά ψάρια, από ό,τι φαίνεται θα φάμε πάλι αυγά. Αυγά. Αλλά όχι, μισό λεπτό. Πιάσαμε ένα σπάρο, δεν πιάσαμε. Κάτι έπιασε νομίζω. Ένα σπάρο, 2 τριγώνια, τι έγινε, τι πιάσαμε. Κάτι έπιασε, δεν θυμάμαι. Άρα Αλλά... μπορεί να μην φάμε αυγά δηλαδή. Μπορεί να φάμε μερικά αυγά και ένα ψάρι. Μπράβο, αυγά με ψάρι να φάμε. Αυτό πρέπει να είναι. YouTube, λοιπόν. Αλλά θέλω να σημειώσω κάτι. Ναι. Δείξε και... Μάθαμε πολλά πράγματα. Δείξε και το κτίριο. Με το κτίριό μας, εκεί πάνω μένουμε, στο πέτραδο. Λοιπόν, το 45 minute second το είπες. Αυτό ήθελα να σου πω. Υπάρχει ότι ένα μάθαμε ναι, πες το πολύ σημαντικό κανάλι, το 45 second. Για εξήγησε, Άλεξ, τι είναι αυτό το 45 Λοιπόν, αυτό είναι λίγο δύσκολο. Για πες, για να το αντιληφθείς πρέπει να είσαι καταρχήν Αμερικάνος. Μπράβο, και πρέπει να είσαι στο level IQ του φίλου μας. Μπράβο. Από πού είναι ο φίλος λοιπόν, μας? Καλά, μην πεις γιατί θα παρεξηγηθεί, θα πατούσει. Ναι, σωστά. Ακούστε πως γίνεται λοιπόν. Ό,τι βαρύδι έχεις, ό,τι βάθος έχει το σκάφος, ναι. ό,τι μπετονιά χρησιμοποιείς, πάντα να το αφήνεις 45 δευτερόλεπτα και θα πιάσει πάτο. Πάντα. Μετρά 45 δευτερόλεπτα. Εκείνος εκεί είναι με το μαύρο το μπλουζάκι. Με το μαύρο το μπλουζάκι. Λοιπόν. Ο νόμος του 45, φίλε. Rule of 45. YouTube, motherfucker. Greek φαντάρι.